Το σώμα μας, ο πλανήτης μας, η ίδια ύπαρξή μας οφείλεται στο νερό. Είναι η χημική ένωση που θεμελιώνει τη ζωή και διασφαλίζει την επιβίωση. Η πρόσβαση σε καθαρό νερό είναι ανθρώπινο δικαίωμα, αναγνώρισε με ψήφισμά του ΟΗΕ. Το βρόχινο νερό συλλέγεται σε τεχνητές λίμνες που ονομάζονται υδραγωγεία. Μεγάλα φράγματα, πολύπλοκα δίκτυα αγωγών, δηληστήρια και εγκαταστάσεις ποιοτικού ελέγχου είναι δημόσια περιουσία και το νερό είναι ένα πολύτιμο αγαθό. Το 1981 χαρακτηρίζεται ως προϊόν από τη δικτατορία του Πινοσέτ. Από τότε, οι περισσότερες από τις κυβερνήσεις που πούλησαν τη διαχείριση του νερού σε ιδιωτικές εταιρείες κατέληξαν με χειρότερη ποιότητα νερού και αυξημένες τιμές. Πρόκειται για μονοπόλιο, μιας και υπάρχει μόνο ένα δίκτυο ύδρευσης. El gobierno de la nación argentina cumplimenta esta noche siete cabalísticas privatizaciones, siete sectores estratégicos del quehacer nacional. Nada de lo que deba ser estatal permanecerá en manos del Estado. Σήμερα, με το Μνημόνιο 3, ήρθε η στιγμή που πανίσχυρες εταιρείες νερού εισέρχονται πλέον ολοκληρωτικά στην ελληνική αγορά. Παραδείγματα από το παρελθόν μαρτυρούν ότι αυτό που θα ακολουθήσει είναι σκληρή επίθεση και βία. Στη γυραιά Ήπειρο, η πρώτη πλήρης ιδιωτικοποίηση του νερού πραγματοποιείται στη Μεγάλη Βρετανία από την κυβέρνηση της Μάργαρετ Θάτσερ. From France to the Philippines, from Jamaica to Japan, privatization is on the move. Popular capitalism is nothing less than a crusade. Τα επόμενα χρόνια το κόστος των λογαριασμών αυξήθηκε κατά 67%, ενώ στο Παρίσι τα τιμολόγια αυξήθηκαν κατά 260% όταν το δίκτυο πέρασε στα χέρια της Βεόλια και της Σουέζ. We have an urgent warning tonight to everyone in Milford. Well, the problem in the water supply is E. coli. Today, school is canceled. Don't drink the water. Now the town's water company is privately owned. Στη Βολιβία, η εταιρεία έφτασε στο σημείο να απαγορεύει στα παιδιά να μαζεύουν στα κουβαδάκια τους νερό όταν έβρεχε. Στο συμβόλαιο ήταν γραμμένο ότι ακόμα και τα σύννεφα τους ανήκουν, καθώς είναι εν δυνάμει νερό.
Εντάξει, φίλε. Λοιπόν, βγήκαμε. Καλησπέρα, είναι το είπα από το Μούση. Βέβαια, ποιος θα ήταν, Δευτέρα βράδυ στο Omnia TV. Είναι άλλο ένα The Barber Shop. Το προηγούμενο Δεκέμβρη, αρχές Δεκεμβρίου, είχαμε κάνει μία εκπομπή για τις ιδιωτικοποιήσεις και ειδικότερα για την ιδιωτικοποίηση του νερού στην Ελλάδα. Είχαμε πει ότι θα το παρακολουθούμε το θέμα και θα είμαστε σε επαφή με τα παιδιά του safegreekwater.org. Και ακριβώς γι' αυτό ξανά είμαστε εδώ μαζί σήμερα με τη Μαρία την Κανελοπούλου να δούμε τις εξελίξεις πάνω στο θέμα. Γεια σου, Μαρία. Καλώς σας βρήκα στη φιλόξενη καρέκλα του Barber Shop. Μην ακούτε αυτά που λένε ότι μας κουρεύουν εδώ όταν ερχόμαστε. Είναι τα παιδιά από το Omnia TV, τουλάχιστον εμάς, μας έχουν σταθεί πάρα πολύ και τους ευχαριστούμε γι' αυτό και για την αναδημοσίευση όλων των άρθρων που κάνουμε, την προσπάθεια που κάνουμε τέλος πάντων να σηκώσουμε το θέμα. Ούτε ψαλίδι δεν έχουμε εδώ, τι να σας κουρέψουμε. Τίποτα. Ναι. Τίποτα, δεν υπάρχει τίποτα. Ομολογουμένως δεν υπάρχει το ψαλίδι, το. Αυτό τίποτα, της μάρτυρας. Τίποτα μυτερό, τίποτα που να κόβει, εντάξει, μπουκάλια μα δεν έχουμε τίποτα επίσης. Ναι, ναι, εκτός από το χιούμορ βέβαια και την οξύνια του κουρέα. Αυτά κατάλαβες. Έτσι ξεκινάμε. Έτσι, βέβαια, τώρα, γιατί να βλογήσουμε τα γένια μας, να τα αλλάξουμε και με πλακέτες. Αυτά είναι, να το κάνουμε ακαδημαϊκό το μπαρμπέρικο. Λοιπόν, είμαστε σε μια πολύ δύσκολη φάση, η οποία όσο πάει και δυσκολεύει με τις ιδιωτικοποιήσεις, με το νερό που αρχίζουν και παίζουν και διάφοροι παράξενοι μέσα. Για πείτε μου λίγο, από το Δεκέμβρη μέχρι τώρα, πού έχετε μπλέξει, τι έχετε κάνει? Η κατάσταση, όπως λες, δυσκολεύει συνέχεια. Και εμείς παρόλα αυτά, όπως λέει και ο τίτλος σου σήμερα, είμαστε, θα έλεγα, στεκόμαστε όσο μπορούμε καλύτερα σε αυτή τη μάχη. Υποθυμίζω σε όλους όσους δεν το ξέρουν ότι το Save the Water δεν είναι παρά μία κινηματική ομάδα παιδιών. Grassroots. Grassroots που λένε, ναι, ακριβώς. Που πολλοί από αυτούς συμμετείχαν και στις διαδικασίες της πλατείας συντάγματος. Έχουμε προχωρήσει σε όλα τα ζητήματα τεκμηρίωσης που ξεκινήσαμε να κάνουμε τον Ιούλιο του 2012. Έχουμε αυτή τη στιγμή στα χέρια μας συνέχεια και περισσότερες έρευνες και στοιχεία που μας έρχονται και λόγω της επικοινωνίας μας και της συνεργασίας μας με το Ευρωπαϊκό Κίνημα Νερού, με το οποίο έχουμε, έτσι θα έλεγα, σχεδόν καθημερινή πια αλληλοβοήθεια και επαφή. Τι κάνουν οι εκ Ευρώπης ερμόμενοι, σωστά το πάμε, εκ ή εξ? Εξ Ευρώπης, εδώ όλοι οι διορθωτές είναι εδώ. Λοιπόν, τι κάνουν αυτοί στις χώρες τους, τι γίνεται? Στην Ευρώπη υπάρχει πολύ μεγάλη κινητικότητα με το ζήτημα της Ευρωπαϊκής Πρωτοβουλίας Πολιτών. Mm-hmm. Δηλαδή, όλο το βάρος του Ευρωπαϊκού Κινήματος Νερού, μετά το δημοψήφισμα που έγινε στην Ιταλία, που ήταν επιτυχές, το δημοψήφισμα δηλαδή όπου σύσσωμος ο ιταλικός λαός αποφάσισε ότι δεν θέλει την ιδιωτικοποίηση του νερού και ψήφισε με 97-98% κατά της ιδιωτικοποίησης του νερού του. Μετά το Παρίσι που το 2010 ο κόσμος πήρε πάλι πίσω τις υπηρεσίες ίδρευσης στα χέρια του Δήμου, έφυγε λοιπόν πάλι από τη Σουέζ και τη Βεόλια που ήταν οι δύο μεγάλες πολυεθνικές γαλλικών συμφερόντων που δραστηριοποιούνταν εκεί. Υπάρχουν πολύ καλές εξελίξεις και από το Βερολίνο. Υπάρχει έτσι έντονη φημολογία ότι η Βεόλια αποχωρεί και από το Βερολίνο και από το Βούπερταλ, που ήταν δύο από τις πόλεις στις οποίες δραστηριοποιείται. Είχε εξ ολοκλήρου το δίκτυο? Όχι, είχε ποσοστό μικρότερο του 50%, μειοψηφικό. Έχεις φέρει μια σημαία εδώ, για να δω. Ναι, ναι. Είναι μια σημαία από το Ιταλικό ρεφερέντουμ, από το... Οργανωμένη ψήφισμα, ναι, έγινε φοβερή κινητοποίηση στην Ιταλία τότε με αυτή την υπόθεση. Πότε είπαμε ότι έγινε αυτό? Αυτό έγινε το 2010. Και ποιο ήταν το αποτέλεσμα? 97% όχι, το νερό είναι κινησιολογικό αγαθό, δεν θέλουμε να εμπορευματοποιηθεί, εν πάση περιπτώσει. Υπάρχει και ένας όρος που ακόμα δεν έχει γίνει αποδεκτός από την κυβέρνηση για μια ποσόστοση που έχει να κάνει με την τιμή του νερού κτλ. Και τώρα γίνεται ένας δικαστικός αγώνας στην Ιταλία για αυτό το ζήτημα. Δηλαδή, στην ουσία, παρότι έγινε το δημοψήφισμα και ήταν επίσημο, πράγμα δεν το έχει αποδεχθεί, δεν έχει γίνει η εφαρμογή του. Ναι. Καταπληκτικό. Αυτά τα ωραία τα δημοκρατικά, δηλαδή, που συμβαίνουν τον τελευταίο καιρό στην Ευρώπη. Ζήτησαν οι πολίτες να γίνει δημοψήφισμα. Έγινε δημοψήφισμα.
Βγήκε αποτέλεσμα το οποίο δεν αποδέχεται η Ιταλική κυβέρνηση. Καθυστερεί, ας πούμε, με διάφορους νομικούς, ας πούμε, τερτύπια κτλ. Να εφαρμόσει ένα μέρος αυτού του δημοψηφίσματος. Μάλιστα. Μαγικό. Είχαμε λοιπόν, αυτό είναι το φάντασμα του, ναι, είναι το, της ΟΕΣ. Το φάντασμα, αυτό, το φάντασμα των νεκρών στελεχών που ήρθαν να μας τυχιώσουν. Εν πάση περιπτώσει είναι θετικά τα ας πούμε ότι η Ευρώπη γενικά έχει βάλει το στίγμα της. Δηλαδή λέει της Ευρώπης εδώ και πάρα πολλά χρόνια αγωνίζονται για το ζήτημα αυτό και έχουν δείξει με το πιο προφανή θα έλεγα και το πιο δυνατό τρόπο είτε και μέσω δημοψηφισμάτων αλλά και τώρα με αυτή την πρωτοβουλία που τρέχει, δηλαδή την πρωτοβουλία... Ευρωπαϊκή Πρωτοβουλία Πολιτών, η οποία τι είναι, είναι για ένα πράγμα... Για πες μας γι' αυτό, γιατί θέλω να σε ρωτήσω, ναι, για να πούμε και στον κόσμο τι να κάνει με αυτό. Ναι, αυτό θέλουμε εμείς από τη μέρα που ασχοληθήκαμε με αυτό, δηλαδή μάθαμε την ύπαρξή του και αρχίσαμε να βοηθάμε. Από 700 υπογραφές που υπήρχαν μόνο στην Ελλάδα, ανεβάσαμε το ποσοστό στις 7.500 υπογραφές. Okay. Και χρειαζόμαστε άλλες τόσες περίπου, δηλαδή 16,5, για να περάσουμε το όριο, δηλαδή να είμαστε στο μίνιμουμ, ας πούμε, για να είναι επιτυχημένη και η χώρα μας, να είναι μία από τις 7 χώρες στις οποίες έχει επιτύχει αυτή η πρωτοβουλία. Αυτή η πρωτοβουλία θεσμοθετείται από τη Λισαβόνα και μετά, δηλαδή από τη συνθήκη της Λισαβόνας, και είναι ουσιαστικά το μόνο εργαλείο που έχουμε. Εντάξει, ο μισοκρατημοκρατικό δεν θα το έλεγα. Καλά, εντάξει. Τώρα είναι για τα μάτια του κόσμου. Ναι, είναι μια διαδικασία δύσκολη βέβαια. Ναι. Χρονοβόρα, πολύ κοστοβόρα σε ανθρώπινο δυναμικό και χρήματα για να μπορέσει να οργανωθεί. Πάντως το Ευρωπαϊκό Κίνημα Νερού τα κατάφερε και αν επιτύχει μάλιστα αυτή η πρωτοβουλία θα είναι η πρώτη φορά που συμβαίνει κάτι τέτοιο ιστορικά στην Ευρωπαϊκή Ένωση που αξιοποιεί αυτή, που αξιοποιείται αυτή τη δυνατότητα. Είναι 1 εκατομμύριο υπογραφές αν δεν κάνω λάθος. Ναι, το μίνιμουμ είναι αυτό που χρειάζεται. Ήδη το έχουμε ξεπεράσει, δηλαδή είναι 1.300.000, αν δεν κάνω λάθος αυτή τη στιγμή. Από το βίντεο που είδατε προλίγου, που ήταν 1.200, ήδη έχει πάει 1.300. Okay. Απλά χρειαζόμαστε τις 7 χώρες. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν κάποιες χώρες που ήδη τα έχουν καταφέρει, η Γερμανία, η Αυστρία, η Σλοβενία και η Σλοβακία, το Βέλγιο, αν δεν κάνω λάθος, και χρειαζόμαστε και άλλες δύο. Εμείς είμαστε. Θεωρούμαστε ότι πάμε καλά. Υπάρχει ένα περιθώριο μέχρι τον Νοέμβριο. Πόσες υπογραφές θέλουμε εμείς? Θέλουμε 16.500. Ναι. Δεν έχετε... είναι τίποτα. Αν σκεφτεί κανείς ότι εμείς στο ΑΒΑΖ, ας πούμε, έχουμε μαζέψει πάνω από 20.000 υπογραφές, 21.000 υπογραφές για το θέμα της Ελλάδας. Οπότε, αν κάποιοι φίλοι έχουν ήδη υπογράψει στην ΑΒΑΖ, καλό είναι να συμμετέχουν και να υπογράψουν και την Ευρωπαϊκή Πρωτοβουλία Πολιτών. Παρότι, σας λέω, είναι ένα δημόσιο, δηλαδή είναι ένα είδος ηλεκτρονικού δημοψηφίσματος, το οποίο θεσμοθέτησε ήδη η Ευρωπαϊκή Ένωση. Εκεί δίνει κανείς την ταυτότητά του, τα στοιχεία του κανονικά. Δεν έχουμε εμείς πρόσβαση ως σερβιγό της αυτής. Ναι. Είναι σε εργαλείο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ακριβώς. Πάει σε εργαλείο, σε site, σε software πάνω. Θα μου πείτε καλύτερα ή χειρότερο είναι αυτό. Δεν ξέρω, αλλά εν πάση περιπτώσει το λέω για όσους έχουν, ας πούμε. Και έχετε βγάλει και ένα βίντεο γι' αυτό. Ναι, έχουμε βγάλει ένα βίντεο. Το οποίο έχουμε νομίζω να δούμε είναι το EPP και αν το control. Ναι. Πάμε να το δούμε. Ο Οργανισμός Ηνωμένων Εθνών έχει ανακηρύξει από το 2010 το νερό σε καθολικό και θεμελιώδες ανθρώπινο δικαίωμα. Σε πολλές όμως χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης το νερό θεωρείται εμπόρευμα που αγοράζεται και πωλείται. Σήμερα, οι πολίτες της Ευρωπαϊκής Ένωσης μπορούν να προτείνουν ένα μέτρο ώστε οι υδάτινοι πόροι να βγουν εκτός αγοράς και να προστατευτούν από την ιδιωτικοποίηση. Οι Ευρωπαίοι πολίτες μπορούν να ζητήσουν το νερό να είναι δικαίωμα για όλους. Πώς? Με το νέο νομοθετικό μέσο της άμεσης δημοκρατίας ΕΠΠ, Ευρωπαϊκή Πρωτοβουλία Πολιτών, χρειάζεται 1 εκατομμύριο υπογραφές από τουλάχιστον 7 χώρες της Ένωσης. Η Γερμανία, το Βέλγιο, η Αυστρία, η Σλοβενία και η Σλοβακία ήδη ξεπέρασαν το όριο. Η Ελλάδα επέλεξε να είσαι μέρος των αποφάσεων. Υπόγραψε για το νερό ως οικουμενικό ανθρώπινο δικαίωμα στην Ελλάδα και στην Ευρώπη. Μάθε πώς στο savegreekwater.org. Αυτό είναι λοιπόν το βιντεάκι. Αυτό είναι το σποτ, ναι. Είναι ένα σποτ που το βγάλαμε έτσι και με αφορμή την Παγκόσμια Μέρα Νερού που ήταν τώρα στις 22 Μαρτίου, για την οποία οργανώσαμε και μια σειρά από εκδηλώσεις έτσι στο αυτοδιαχειριζόμενο πάρκο Ναυαρίνου το βράδυ, το πρωί στο φράγμα του Μαραθώνα μαζί με κάποιους από τους ανθρώπους της ΕΙΔΑΠ που είναι δραστήριοι, δεν είναι όλοι δυστυχώς, αλλά εν πάση περιπτώσει υπάρχει μια μικρή ομάδα εργαζομένων εκεί, ειδικά στο Σύλλογο Μηχανικών, που έχουν αναπτύξει έτσι μια δραστηριότητα κατά της ιδιωτικοποίησης.
Και είναι τουλάχιστον καλό αυτό, διότι έχουμε σε κάποια σημεία μια στοιχειώδη συνεργασία. Δυστυχώς θα έπρεπε να γίνονται πολλά περισσότερα αυτή τη στιγμή. Δεν βοηθάει πολύ και το... Δηλαδή, 22 Μαρτίου η μέρα για το νερό ήταν η μόνη μέρα που μπορώ να πω ότι είχαμε έτσι μια πρόσβαση στα mainstream media, στα εταιρικά media. Δώσαμε πολλές δηλώσεις και σε εφημερίδες μας παίρναν τηλέφωνα κτλ. Με αφορμή την Παγκόσμια Μέρα. Ναι, γιατί πρακτικά είστε και μόνος φορέας που το δουλεύει οργανωμένα, δεν είναι? Ναι, κοιτάξτε, υπάρχει και κίνηση 136 Θεσσαλονίκη φυσικά. Ναι, με τα οποία παιδιά έχουμε και πλήρη σεβασμό και συνεργασία κτλ. Ναι, οι οποίοι έχουν κάνει πολλή δουλειά, έχουν φτιάξει συνεταιρισμούς, έχουν προσπαθήσει να περάσουν την εταιρεία, την ΕΙΑΘ, σε κοινωνικό έλεγχο, δηλαδή να αγοραστούν, ας πούμε, μερίσματα της εταιρείας και πια να μην παρεμβαίνει ούτε ο ιδιώτης, αλλά ούτε και το κράτος τελικά. Γιατί ο απότερος στόχος για όλους μας είναι φυσικά η κοινωνική διαχείριση του αγαθού, του συλλογικού αυτού αγαθού. Δηλαδή, μας ενδιαφέρει τελικά όχι απλά να μην ιδιωτικοποιηθεί το νερό, αλλά να μην, και, να μην είναι εμπόρευμα, να μην κερδοσκοπείται το κράτος, το ιδιώτης από αυτό. Να υπάρχουν βέβαια τα έξοδα, αντιλαμβανόμαστε ότι υπάρχει μια. Ένα κόστος για να μπορεί το νερό να έρθει στο σπίτι μας, για να μπορεί να είναι πόσιμο, να έχει την ποιότητα που έχει. Αυτά είναι κόστη τα οποία πρέπει να συνοπολογιστούν. Τώρα, γιατί πρέπει να βγαίνει κέρδος από αυτή την ιστορία, είτε για το κράτος, είτε για κάποιον ιδιώτη, είναι κάτι που είναι ζητούμενο για μας. Εν πάση περιπτώσει, όπως και να έχει ιδιωτικοποίηση, θα είναι ένα βήμα πίσω σε όποια τέτοια διεκδίκηση κοινωνική. Δηλαδή, θεωρούμε ότι ακόμα και ο μικρός έλεγχος που μπορεί να έχει κανείς μέσω της κρατικής διαχείρισης. Θα. Ο δάχτυλος του ακατονόμαστου. Νομίζω ότι σε κυνηγάει. Αυτό μάλλον συμβαίνει. Ψάχνω να βρω να δώσω το link στα παιδιά στο chat. Ψάχνω να του δώσω το link για το βιντεάκι για το δημοψήφισμα. Το βρήκα. Εντάξει, συγγνώμη. Εγώ θέλω να ρωτήσω το εξής. Στην Ελλάδα, πού είμαστε αυτή τη στιγμή με αυτό? Λοιπόν, στην με Ελλάδα... την ΕΙΔΑΠ πρακτικά, ναι, γιατί με την ΕΙΑΘ νομίζω ότι έχει πάρει έναν δρόμο ο οποίος είναι, πώς να πω, δύσκολος να αντιμετωπιστεί. Με την ΕΙΑΘ έχει ξεκινήσει μέσω του ΤΑΙΠΕΔ, αυτού του ωραίου πράγματος που όλοι αγαπήσαμε. Ναι, ναι. Έχει ξεκινήσει η διαδικασία ιδιωτικοποίησης, έχει αρχίσει ο διαγωνισμός. Μάλιστα προς το τέλη Απριλίου, νομίζω 19 Απριλίου, αν δεν κάνω λάθος, αυτές τις μέρες πρέπει να κλείνει και η δυνατότητα να γίνουν προσφορές, δηλαδή εκδηλώσεις ενδιαφέροντος ή αρχικές. Είναι δύσκολα τα πράγματα για την ΕΙΑΘ, αν και γίνεται μια προσπάθεια αυτή τη στιγμή από δημάρχους της Βορειοελλάδος και της Θεσσαλονίκης, της ευρύτερης περιοχής, δηλαδή δεν ξέρω αν συμμετέχει σε αυτό και ο Μπουτάρης, αλλά εν πάση περιπτώσει κάποιοι δήμαρχοι από τη Βορειοελλάδα, να ζητήσουν από την κυβέρνηση να τους παραθέσει, ας πούμε, να τους μεταβιβάσει την κυριότητα της εταιρείας και να ασχοληθούν αυτοί με την... Δηλαδή να βοηθήσουν την κίνηση 136 και με ένα σχήμα, εν πάση περιπτώσει, μέσω μιας διαδημοτικής εταιρείας... Να γίνει μια λαϊκής τύπου βάσης. Να γίνει κάποια, ας πούμε, διαχείριση αυτού του τύπου. Προς το παρόν, σιγή ηχθείως στηρεί η ελληνική κυβέρνηση σχέση με αυτό. Δεν έχει υπάρξει κάποια απάντηση στις προτάσεις αυτές και δυστυχώς δεν ξέρω αν έχει προχωρήσει αυτή η πρόταση και σε επίπεδο γραπτό, δηλαδή αν έχει γίνει αναφορά αν έχει γίνει κάποια προσφορά στο ΤΑΙΠΕ. Ναι. Γιατί όπως ξέρετε σε αυτές τις διαδικασίες πάντα υπάρχουν ρήτρες, να έχεις, ας πούμε, κάποια χρηματοδότηση από πίσω και τα λοιπά και γενικά γίνεται πολύ δύσκολο να συμμετέχει οποιοδήποτε δεν έχει αυτά τα εχέγγυα. Στην ΕΙΔΑΠ? Στην ΕΙΔΑΠ δεν έχουμε ξεκινήσει ακόμα. Υπάρχει μια φημολογία, νομίζω θέλω να την πω, γιατί υπάρχει μια φημολογία ότι, εν πάση περιπτώσει, η Veolia, η οποία ήταν ενδιαφερόμενη εταιρεία από πλευράς Γαλλίας για την ΕΙΔΑΠ, αυτή τη στιγμή κάνει μια πολιτική αποχώρησης από αγορές της Ευρώπης που ήδη ήταν εμπλεκόμενη. Για παράδειγμα, από την Πορτογαλία, όπου πούλησε πρόσφατα τις μετοχές της στην εταιρεία την πορτογαλική. Τη δημόσια, ναι, που ήταν μέτοχος. Και υπάρχει μια φημολογία γενικά ότι προσπαθεί να μειώσει τα χρέη της και τα λοιπά και κάνει μια, έτσι θα έλεγα, συντηρητική πολιτική. Αυτό αφήνει μια εκκρεμότητα. Δηλαδή, αν πωληθεί, εν πάση περιπτώσει, η ΕΙΔΑ, ποιος θα την πάρει, αν δεν την πάρει η Veolia ή η Suez, γιατί η Suez έχει προς το παρόν, στο παρελθόν τουλάχιστον, δηλώσει ενδιαφέρον μαζί με τον Άκτορα σαν σε κοινοπραξία. Και έχει, νομίζω, ήδη και η Σουέζ, ναι, ή που έχει υποκατάστημα ήδη με τον Βιανόπουλο στην Αθήνα.
Η Σουέζ έχει πάντως σίγουρα ήδη 5,46% της ΕΙΑΦ στη Θεσσαλονίκη, αυτό που έχει εδώ και χρόνια. Ναι, υπάρχει λοιπόν ένα ζητούμενο εδώ. Εάν λάβουμε υπόψη μας το γεγονός ότι στην Πορτογαλία τις μετοχές της αγόρας σε μια κινέζικη εταιρεία. Αχα. Έχουμε επέλαση Κινέζων. Αρχίζουν και διαφέρονται και άλλοι παίκτες. Και το θέμα είναι τώρα τι. Όλοι ξέρουμε, για να λέμε τα πράγματα με το όνομά τους, ότι η ελληνική κρίση, μέρος της ελληνικής κρίσης, είναι και η απόκτηση ορισμένων μονοπωλίων δημοσίων από χέρια ευρωπαϊκά, έτσι, από τους δανειστές κτλ. Ίσως και ένας λόγος που καθυστερεί και η έναρξη του διαγωνισμού της ΕΙΔΑΠ, συγγνώμη, είναι ότι προφανώς δεν είναι σε θέση να κάνουν bid, ας πούμε, να κάνουν προσφορές αυτή τη στιγμή οι δεν μεγάλες, έχουν συμφωνηθεί ακόμα οι θέσεις. Οι μεγάλες ευρωπαϊκές εταιρείες και ίσως δεν θέλουν να μπουν στο κόλπο οι Κινέζοι ή τα κάποια ρωσικά κεφάλαια κτλ. Οπότε υπάρχει μια τέτοια σκέψη, μια τέτοια πολιτική ανάλυση γιατί καθυστερούν. Ένας άλλος λόγος που καθυστερούν την ΕΙΔΑΠ είναι και τα νομικά ζητήματα, δηλαδή η ΕΙΔΑΠ νήσων, η ΕΙΔΑΠ παγίων κτλ. Τι ακριβώς θα πούνε. Που είναι διαφορετικές εταιρείες και πάλι λέγοντας. Είναι διαφορετικές, να υπάρχουν τέλος πάντων διάφορες διαδικασίες, νομικά προβλήματα και κολλήματα. Καλά, για τα συνταγματικά δεν το συζητάμε, είναι χιλιάδες. Ούτως ή άλλως, νομίζω ότι αυτό από την αρχή αλλά έχει πλέον συζητηθεί. Έχει, ναι, πλέον έχει. Και το ξεπερνάμε μάλλον, γιατί το ξεπερνάμε, εννοώ, το ξεπερνάμε σε επίπεδο δημοσιότητας. Γιατί νομικά, κανονικά δεν θα πρέπει να το ξεπεράσουμε καθόλου και συνταγματικά. Αλλά αυτό έχει να κάνει και με τη δικαιοσύνη την ίδια. Αυτό έχει να κάνει με το ρόλο της δικαιοσύνης από την αρχή της κρίσης και μετά, δηλαδή τον τρόπο που χειρίστηκε και το θέμα των μνημονίων. Δεν μπορούμε να είμαστε αισιόδοξοι ότι ας πούμε, οι προσφυγές που έχουν καταθέσει αυτή τη στιγμή σωματεία της ΕΙΑΦ και της ΕΙΔΑΠ για τη μεταφορά των μετοχών στο Ταϊπέδο ότι θα έχουν μια αίσια έκβαση στο Συμβούλιο της Επικρατείας. Γιατί είμαστε ρεαλιστές. Εγώ να ρωτήσω κάτι. Αν υπήρχε. Ας υποθέσουμε το εξής. Ας υποθέσουμε ότι εσείς, σαν grassroots movement, μπαίνετε στη διαδικασία και παίρνετε μια πρωτοβουλία, κάνετε μια πολιτική στρατηγική, ούτως ώστε να δεν ξέρω, συγκεντρώσετε υπογραφές ή κάτι, να καταθέσετε εσείς πια μια προσφυγή εκ μέρους των Ελλήνων πολιτών. Και για παράδειγμα, λέω, συγκεντρώνετε 500.000 υπογραφές. Κάνουμε, ας πούμε, βάζουμε όλοι μαζί πλάτη και γίνεται μια καμπάνια και συγκεντρώνετε 500.000 υπογραφές, 1.000.000 υπογραφές. Και δημιουργείται ακριβώς μια προσφυγή η οποία θα πάει και θα λέει ότι υπάρχει άμεση προσβολή ενός κοινωνικού αγαθού κτλ. Κτλ. Βάσει του συντάγματος και τέτοια. Θεωρείς ότι μια τέτοια κίνηση θα μπορούσε να έχει όφελος? Οπωσδήποτε, οποιαδήποτε πολιτική πίεση δεν μπορεί να πει κανείς ότι είναι ανώφελη. Δηλαδή, αλλιώς τι κάνουμε? Εμείς προσπαθούμε να εξαντλήσουμε όλα τα όρια που μας δίνει η όποια νομιμότητα που υπάρχει αυτή τη στιγμή. Δηλαδή, τι θέλω να πω. Έχουμε κάποια. Δηλαδή, κυρίως μας ενδιαφέρει ο κόσμος να καταλάβει τους κινδύνους ιδιωτικοποίησης και ότι αυτό το πράγμα δεν είναι αστείο. Και ότι, εν πάση περιπτώσει, το να χάσει κανείς τον έλεγχο για ένα συλλογικό αγαθό, το οποίο αυτή τη στιγμή βρίσκεται σε καθεστώς δημόσιου αγαθού και γίνει ιδιωτικό αγαθό, δημιουργείται ένα ιδιωτικό μονοπόλιο. Πολύ σοβαρό πρόβλημα είναι αυτό για όλους μας, διότι το νερό δεν είναι μόνο το νερό που τρέχει από τη βρύση μας. Είναι, εν πάση περιπτώσει, η γενικότερη πολιτική αυτή τη Ευρωπαϊκή Ένωση και στον τρόπο που διαχειρίζεται το νερό τη άρδευση, το νερό, το αγροτικό. Δηλαδή, προσπαθεί να τιμολογήσει αυτή τη στιγμή τα κόστη σε οτιδήποτε αφορά το νερό. Μιλάμε για πιο ακριβά προϊόντα γεωργικά. Μιλάμε για μια σειρά από μια κατεύθυνση πολιτική, η οποία δεν σχετίζεται ίσως άμεσα με το θέμα τη ιδιωτικοποίηση αυτή τη στιγμή τη ΕΙΔΑΠ και τη ΕΙΑΘ, αλλά οπωσδήποτε είναι ενδεικτική αυτού του πράγματος. Ναι, νομίζω ότι γενικότερα αυτό που όλοι πρέπει να κάνουμε είναι να καταλάβει ο κόσμος πόσο επικίνδυνο είναι αυτό το πράγμα. Και για τη δημόσια υγεία και για το πορτοφόλι του, εν πάση περιπτώσει. Γιατί στη Ρουμανία, για παράδειγμα, δίπλα μας, όταν η Veolia μπήκε στην διαχείριση του νερού, από το 2001 μέχρι σήμερα έχει 12-πλασιαστεί η τιμή του νερού. 12-πλασιαστεί. Εντάξει, μιλάμε για απίθανο ποσοστό. Και μην ξεχνάμε ότι αυτή τη στιγμή το νερό στην Ελλάδα έχει 0,5 ευρώ, ας πούμε, το κυβικό μέτρο, που είναι μία από τις μικρότερες τιμές τιμολόγησης στην Ευρώπη και εμείς στην Αθήνα πίνουμε νερό από τη Βρύση. Δεν υπάρχουν πολλές πόλεις στις οποίες... Και δεν έχουμε αυτό το trend, ας πούμε, ή το mentality, αν θες, σαν πληθυσμός, αυτό που έχουν στην Ευρώπη με τα μπουκαλάκια και με το sparkling water και όλο αυτό. Έχουμε συνηθίσει τη Βρύση.
και σαν κόστος και σαν ποιότητα νερού. Έτσι. Και όταν άλλωστε ιδιωτικοποιείται το νερό και έχει παρατηρηθεί ότι η ποιότητά του μη χειροτερεύει, αυξάνονται φυσικά και πολύ στο αμφιαλωμένο νερό. Δηλαδή όλα αυτά τα πράγματα πάνε χεράκι-χεράκι. Το κόστος δηλαδή για τους καταναλωτές, τους πολίτες, όπως θέλουν να αυτοχαρακτηρίζονται, είναι μεγαλύτερο. Είναι μεγαλύτερο όχι μόνο για το νερό της βρύσης, αλλά και για το εμφιαλωμένο που αύριο μεθαύριο μπορεί να χρειαστεί να πάρουν για να πίνουν. Σαφώς, γιατί ανεβάζει κατακόρυφα το κόστος. Δηλαδή είναι άλλο πράγμα το 0,52 που μου λέει στο κυβικό και άλλο πράγμα είναι το 0,50 το μπουκαλάκι στο ψυγείο. Πάρα πολύ άλλο πράγμα. Τελείως άλλη κατάσταση. Ακριβώς για αυτό το πράγμα για την ιδιωτικοποίηση του νερού στην Ελλάδα, το Monitor, το γερμανικό κανάλι, είχε κάνει μια έρευνα. Ναι, είχε κάνει μια έρευνα κυρίως για το ρόλο της Κομισιόν. Έτσι. Θέλω να πω ότι έκανε θράψη στη Γερμανία. Mm-hmm. Μέσα σε αυτό το μικρό οκτάλεπτο ρεπορτάζ του Monitor εκτόξευσε στην κυριολεξία τις γερμανικές υπογραφές που ήταν γύρω στους 200.000, πήγαν 800.000 υπογραφές από τη Γερμανία. Διότι ο κόσμος κατάλαβε πολύ καλά, και εδώ βλέπουμε και τη δύναμη δυστυχώς, όσο και αν έχουμε περάσει στην εποχή των social media και τα λοιπά, και των εναλλακτικών τρόπων ενημέρωσης, βλέπουμε δυστυχώς την δύναμη που έχει ακόμα το παραδοσιακό μέσο για το ευρύ κοινό, έτσι, για τη μεγάλη πλειοψηφία του πληθυσμού. Η τηλεόραση, Ακριβώς. Εκεί λοιπόν ένα 8 λεπτό ρεπορτάζ για τις επιπτώσεις του νερού στην Πορτογαλία, αλλά και το ρόλο που παίζει η Κομισιόν αυτή τη στιγμή, που παίζει ένα ιδιαίτερο ρόλο, στον οποίο μπορούμε να πούμε και δύο λόγια στη συνέχεια, γιατί έχουμε και νέα από την ελληνική πλευρά σε σχέση με αυτό το θέμα. Αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Το κρατάμε. Ναι. Να δούμε λίγο το ρεπορτάζ. Θα επιστρέψουμε να δούμε τα νέα από την ελληνική πλευρά και το ρόλο της Κομισιόν στο ελληνικό θέμα. Για να δούμε καμπάκι ένα πολύ ωραίο animation. Θα τα πάμε αυτά τα τρία με αυτόν τον τρόπο. Πάμε να δούμε το ρεπορτάζ του Monitor και επιστρέφουμε. Die wichtigsten politischen Veränderungen verbergen sich manchmal im Kleingedruckten. Klammheimlich, versteckt in einer Richtlinie, versucht die Europäische Kommission gerade ein Jahrhundertprojekt durchzusetzen. Es geht um nicht weniger als um die europaweite Privatisierung der Wasserversorgung. Wenn sich die EU-Kommission durchsetzt, dürfte das einem Allgemeingut dann ein Spekulationsobjekt werden, mit dem sich auch in Deutschland Milliarden verdienen lassen. Es ist ein Sieg großer multinationaler Konzerne, die für diese Privatisierung jahrelang gekämpft haben. Die λόγω μεγάλου δικού μου σφάλματος, τους έχω δώσει το βίντεο που είναι χωρίς υπότιτλους. Μας δίνετε δύο λεπτά και παίζουμε το βίντεο με τους υπότιτλους. Πέρα από αυτό το βίντεο και το ρεπορτάζ, και αυτό που έλεγα προηγουμένως με τη σειρά τέλος πάντων, είναι επιστρέφοντας να δούμε λίγο το ελληνικό θέμα κτλ. Θα μείνουμε λιγάκι στο θέμα ιδιωτικοποίηση του νερού και επιστροφή του νερού στα χέρια της κοινωνίας πρακτικά, διότι η αλήθεια είναι πως το τελευταίο καιρό έχει γίνει πάρα πολύ θέμα ούτως ή άλλως στην Ευρώπη για αυτό το πράγμα. Έτσι, ειδικά μετά την εγκατάλειψη του συστήματος σύντριψης του Παρισιού από τη Σουέζ, νομίζω, αν δεν κάνω λάθος. Ναι, εκεί χάσανε πάνω από 80 εκατομμύρια ευρώ ετησίως οι δύο εταιρείες, η Βεόλια και η Σουέζ. Δεν το πήραν καθόλου καλά. Παρά το λόμπι που είχαν κάνει, αναγκάστηκαν να αποχωρήσουν. Όταν άλλαξε η δημαρχία και πέρασε σε μια κυβέρνηση συνεργασίας μεταξύ κολόγων, αριστερών δυνάμεων κτλ. Έπαιξε ρόλο, πιστεύεις? Ναι, πιστεύω ότι έπαιξε ρόλο αυτό. Ήταν δηλαδή μια απόφαση που βοηθήθηκε και από το γεγονός ότι λήγανε τα συμβόλαια. Γιατί, να το πούμε και αυτό, το να σπάσεις ένα συμβόλαιο 25 ετές και να πάρεις πίσω το νερό δεν είναι τόσο απλό. Mm-hmm. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή έτυχε να λήγουν και τα συμβόλαια, υπήρξε και πολιτική βούληση και πήραν το νερό πίσω, ας πούμε. Αυτό ήταν πρακτικά. Γιατί τελικά όλα καταλήγουν σε τέτοιου είδους συζητήσεις στη ρημάδα την πολιτική βούληση, ρε γαμώτο. Ναι. Δηλαδή, ακόμα και αν υπάρχει μεγάλη κοινωνική πίεση, βλέπεις ότι οι κυβερνήσεις τελικά είναι ανασταλτικοί παράγοντες τις περισσότερες φορές. Είναι. Δηλαδή, το λέμε αυτή τη στιγμή, αυτή η μάχη που γίνεται σε ευρωπαϊκό επίπεδο, είναι ξεκάθαρο ότι οι λαοί της Ευρώπης θέλουν. Δηλαδή, έχουν άποψη για το θέμα αυτό. Μάλιστα, η ίδια η Κομισιόν δεσμεύεται από ρήτρα μέσα από την Ευρωπαϊκή Συνθήκη που λέει ότι πρέπει να τηρεί ουδετερότητα σε ζητήματα διαχείρισης, ειδικά των υδάτινων πόρων. Αυτά. Είναι ποιο φυλάει τους φύλακες όμως τελικά. Ακριβώς. Πάμε να δούμε το ρεπορταζάκι. Die wichtigsten politischen Veränderungen verbergen sich manchmal im Kleingedruckten.
Klammheimlich, versteckt in einer Richtlinie, versucht die Europäische Kommission gerade ein Jahrhundertprojekt durchzusetzen. Es geht um nicht weniger als um die europaweite Privatisierung der Wasserversorgung. Wenn sich die EU-Kommission durchsetzt, dürfte das einem Allgemeingut dann ein Spekulationsobjekt werden, mit dem sich auch in Deutschland Milliarden verdienen lassen. Es ist ein Sieg großer multinationaler Konzerne, die für diese Privatisierung jahrelang gekämpft haben. Die Folgen für uns Verbraucher könnten erheblich sein. Was da auf uns zukommt, zeigen Ihnen jetzt Stefan Stuchlik und Nikolaus Steiner. Wasser ist nicht nur H2O, Wasser ist Leben. Zugang zu Wasser ist von der UN zum Menschenrecht erklärt worden. In Deutschland gehört Wasser zumeist den Städten und Gemeinden, also uns allen. Noch. Doch das könnte sich schon bald ändern, mit drastischen Folgen auch für Deutschland. Nach dem Willen der EU-Kommission wird es hier beginnen, in Portugal. Brüssel fordert, dass das Land jetzt seine Wasserversorgung verkauft. Hier in Passos de Ferreira hat man mit der Wasserprivatisierung schon begonnen. Gegen den Willen der Bürger, wie sie uns sagen. Früher durfte man das Wasser hier trinken. Es war gutes, frisches Wasser. Jetzt nicht mehr. Ich bin 66 Jahre alt und ich konnte das Wasser immer trinken. Jetzt sollen wir sogar das Wasser aus den öffentlichen Brunnen nicht mehr trinken. Ja, jetzt ist das öffentliche Wasser angeblich nicht mehr trinkbar. Die Gemeinde von Passos de Ferreira hat beim Verkauf genau einmal einen Gewinn gemacht. Jetzt müssen die Bürger mit den Folgen leben. Die Menschen zeigen uns ihre Rechnungen. Und tatsächlich, die Monatsbeträge sind horrend. Jetzt haben viele Bürger Probleme, das Trinkwasser zu bezahlen. Die Konsequenzen der Privatisierung hier in Passos de Ferreira waren verheerend. Wir hatten 400% Preiserhöhung in wenigen Jahren und dann jedes Jahr nochmal 6% Preissteigerung. Das ist ein Desaster. Krisenländer wie Portugal und Griechenland brauchen Geld. Deshalb zwingt die Troika in Brüssel sie jetzt klammheimlich, ihre Wasserversorger zu verkaufen. Im Anhang der Troika-Verträge, die Monitor vorliegen, sieht man, in Griechenland sollen die großen Wasserwerke von Athen und Thessaloniki verkauft werden. Zu Portugal heißt es, die Privatisierung der nationalen Wasserbetriebe Águas de Portugal soll vorangetrieben werden. In Portugal protestieren mittlerweile immer mehr Menschen gegen diese Wasserprivatisierung, weil sie Angst haben vor hohen Preisen und schlechter Qualität. Aber die Krisenstaaten sind erst der Anfang. Die EU-Kommission holt jetzt zum großen Schlag aus. Der neue Richtlinienvorschlag für Konzessionsvergabe versteckt geschickt die Forderung, dass im Bereich der Wasserversorgung eine Marktöffnung erfolgen müsse. Was heißt das? Heide Rühle, die Wasserexpertin der Europäischen Grünen, hat den Vorschlag genau studiert. Sie glaubt, dass die Kommission kurz davor ist, ihr Ziel zu erreichen, Wasserprivatisierung. Die Konzessionsrichtlinie macht es nicht direkt, die öffnet nicht direkt der Wasserprivatisierung die Tür, sie macht es durch die Hintertür. Also sie öffnet Millimeter für Millimeter die Möglichkeit, dass Private in den Markt gehen, also dass der Markt geöffnet wird und dass Private Zugang zu dem Markt haben. Er leugnet sogar, dass er die Wasserprivatisierung überhaupt will. Der mächtige EU-Kommissar Barnier sagt, seine Richtlinie wolle nur den Markt neu ordnen. Es wird alles so bleiben, wie es ist. Ja, warum brauchen wir dann die Richtlinie? Weil wir Regeln brauchen. Jede deutsche Kommune wird weiterhin über ihr Wasser entscheiden können. Jetzt aber geben wir die Möglichkeit, das Wasser auch einem privaten Partner anzuvertrauen. Jetzt wird auch das geregelt, zum Wohl des Verbrauchers. Also doch. Die Idee der Kommission, Wasserlizenzen müssen europaweit ausgeschrieben werden. Dann aber kommen die privaten Partner zum Zug. Denn mit den Dumpingangeboten der großen Konzerne kann kein kommunaler Betrieb konkurrieren. Dabei wollen 82% der Deutschen, dass die Städte und Gemeinden die Wasserversorgung organisieren. Hier drehen Städte und Kommunen einzelne Privatisierungen sogar schon wieder zurück. Beispiel Berlin. 1999 wurden die Wasserbetriebe teilprivatisiert. Nach Massenprotesten hat die Stadt jetzt begonnen, Anteile zurückzukaufen. Ein teurer Weg, doch ein erster Erfolg für diese Bürgerinitiative. Aber die neue Strategie der EU-Kommission könnte diese Idee zunichte machen. Die neue Richtlinie der EU bedeutet, alles unter Privatisierungsdruck zu stellen. Und die Berliner Erfahrung zeigt, dass auch eine Teilprivatisierung, ein sogenanntes öffentlich-privates Partnerschaftsgeschäft, in Wirklichkeit nur den Privaten nützt. Die haben die Rendite garantiert und wir bezahlen.
Für private Investoren ist Wasser ein Gut wie Strom oder Gold. Denn Wasser ist Spekulationsobjekt. Wasser ist ein Wirtschaftsgut. Auf eine dreistellige Milliardenhöhe schätzen Analysten den Wassermarkt in der EU. Und sie wollen ihn haben. Großkonzerne wie Thames Water oder Veolia, aber auch deutsche Konzerne wie RWE und Gelsenwasser warten nur darauf, dass privatisiert wird. Wasserprivatisierung allerdings hat selten die versprochenen Effekte. Das bestätigt eine Studie der Universität Barcelona von 2010. Darin gibt es Hinweise darauf, dass nach der Privatisierung mancherorts die Wasserqualität gesunken sei. Vor allem aber, es wird nicht billiger. Zitat: Wir können keinen Effekt nachweisen, dass private Wasserproduktion kostengünstiger ist. Die Versprechungen, die immer mit Wasserprivatisierungen einhergehen, besserer Service, sinkende Preise, werden so gut wie nie eingehalten. Ganz im Gegenteil, es gibt eher die Tendenz zu steigenden Preisen und die versprochenen Investitionen ins Wassernetz werden so gut wie nie Realität. Denn Geld für den teuren Leitungsbau passt nicht zum schnellen Gewinn. Beispiele wie London oder Bordeaux zeigen, Rohre verrotten, Schmutz dringt ins Trinkwasser. Oft geben die Gesellschaften dann Chlor oder Ähnliches hinzu, um die Hygiene zu halten. Warum entscheidet die EU-Kommission gegen den Willen der europäischen Bevölkerung? Auf was für Gutachten stützt sie sich? Mit wem spricht sie hinter diesen Fenstern? Zum Beispiel mit Ihnen. Mit der Steering Group, einer Expertengruppe, die die EU-Kommission in Fragen der Wasserpolitik berät. Die Teilnehmerliste ist erstaunlich. Darin sitzen hauptsächlich Vertreter der Wasserindustrie und verwandter Industriebereiche. Ce groupe concerne la qualité de l'eau. I'm sorry, that's CEO Abengoa Water, Suez Environment, Hans Grohe GmbH, IBM, Director of the WDF, European Investment Bank, Private Equity Fund, going on. Diese Expertengruppe habe ich nicht persönlich zusammengestellt. Aber wenn Sie von mir hören wollen, dass unsere Expertengruppen ausgeglichener besetzt sein sollten, gebe ich Ihnen gerne recht. Es ist wirklich bedauerlich, dass mancher Wettbewerbskommissar nur noch die Bedürfnisse seiner Gesprächspartner aus den Konzernchefetagen kennt und nicht die Bedürfnisse der Bevölkerung. Wasser, ein Menschenrecht oder Wasser, ein Milliardengeschäft? Brüssel hat bereits entschieden. Wasser soll in Zukunft mehr den Konzernen gehören und weniger uns allen. Πόσες φορές έχουμε πει σε προηγούμενες εκπομπές για τα expert groups και την επιρροή τους στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Εδώ βλέπουμε και για το νερό το ίδιο ακριβώς πράγμα. Ένα steering commission, το οποίο αποτελείται από τις μεγαλύτερες βιομηχανίες εκμετάλλευσης υδάτινων πόρων, αποχέτευσης και τα σχετικά στον πλανήτη. Τι έχεις συναντήσει εσύ σε αυτό? Ακριβώς το ίδιο συμβαίνει και στην περίπτωση του νερού. Να, με το πιο εμφανή τρόπο το κατέγραψε το μικρό αυτό ρεπορτάζ της γερμανικής δημόσιας τηλεόρασης. Mm-hmm. Και μάλιστα γι' αυτό και οι Γερμανοί πραγματικά βγήκαν από τα ρούχα τους και έρθαν να υπογράφουν την Ευρωπαϊκή Πρωτοβουλία Πολιτών, γιατί ήταν πια ξεκάθαρο, ακόμα και στο πιο έτσι αφελή ή τέλος πάντων στο πιο καλοπροαίρετο, ότι πλέον η Κομισιόν, ο ρόλος της είναι να εξυπηρετεί συγκεκριμένα συμφέροντα. Εν πάση περιπτώσει, οι άνθρωποι αυτοί ούτε εκλεγμένοι είναι ούτε από πουθενά. Διορισμένοι είναι, υποτίθεται, από διάφορα κράτη κτλ. Δεν έχουν κανένα, δεν υπάρχει έλεγχος, δημοκρατικός έλεγχος για την Κομισιόν στην πραγματικότητα. Και αν ξέρετε και τις διαδικασίες του Ευρωκοινοβουλίου, δηλαδή ο τρόπος που γίνεται είναι, δεν μπορεί να έρθει νομοθέτημα στο Ευρωκοινοβούλιο αν δεν το φέρει η Κομισιόν. Έχει δηλαδή το initiative, έχει την πρωτοβουλία, την νομοθετική. Το οποίο νομοθέτημα πριν το φέρει η Κομισιόν το έχει πάρει πρακτικά από τα expert groups. Ετοιμάζουν διάφορα. Δηλαδή πρακτικά ετοιμάζουν αυτοί διάφορα νομοθετήματα που τους εξυπηρετούν και αυτό δεν. Θα πάει πολύ μακριά η βαλίσσα. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή υπάρχουν σκέψεις η Κομισιόν να φέρει και τη δημιουργία αυτό που λέμε αγορά νερού στη δευτερογενή αγορά τη χρηματιστηριακή. Δηλαδή, να φτιάξει μια φούσκα όπως είναι αυτή τη στιγμή το σύστημα ανταλλαγής ρήπων του διοξιδίου του άνθρακα, που είναι για τις εταιρείες τις μεγάλες, τα εργοστάσια κτλ. Mm-hmm. Το ίδιο πράγμα να γίνει και για τα δικαιώματα μόλυνσης
στον υδάτινου πόρου και στι ορίε των υδάτινων ορίζοντα. Ωραία είναι αυτό. Δηλαδή, εγώ δηλητηρίασα 500.000 κατοίκου αυτό το χρόνο. Ναι. Που σημαίνει ότι θα δώσω σε κάποιον 5 εκατομμύρια και θα τελειώνει η υπόθεση. Ναι. Τα 5 εκατομμύρια μπορεί να τα τυπώσει στην τραπεζά σου. Δεν χρειάζεται. Επίσης, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Αυτό είναι καταπληκτικό. Αλλά κάπως έτσι έχει κατάσταση και να πούμε και ένα νέο, γιατί το Ευρωπαϊκό Κίνημα Νερού, δείχνοντας πραγματικά την αλληλεγγύη του και σε εμάς και στη δική μας την πρωτοβουλία, μπορώ να πω, αλλά και γενικά στη χώρα μας με αυτό που συμβαίνει, κατανοώντας κιόλας, γιατί εμείς το λέμε συνέχεια, ότι αυτό που συμβαίνει αυτή στη στιγμή στην Ελλάδα δεν είναι θέμα της ελληνικής κυβέρνησης, είναι θέμα της ευρωπαϊκής πολιτικής. Το γεγονός ότι ξεκινάμε μια διαδικασία ιδιωτικοποίησης του νερού στην Ελλάδα δεν είναι θέμα της ελληνικής κυβέρνησης. Και το πιστεύουμε ακράδαντα αυτό. Προσπαθούμε λοιπόν και το τονίζουμε σε όλα τα ευρωπαϊκά φόρα, στη Φλωρίντα, που είχαμε πάει στο κοινωνικό φόρουμ και παντού. Γράψαμε μάλιστα και μια ανοιχτή επιστολή προς το γαλλικό λαό, προσπαθώντας έτσι να επηρεάσουμε και την κατάσταση. Η οποία τι επίδραση είχε? Είχε πολύ καλή επίδραση, κυκλοφορήθηκε αρκετά έτσι προς, τουλάχιστον διαδικτυακά και σε αρκετά μεγάλα έτσι, blog ιδιοσιογραφικά της Γαλλίας, λέγοντας ότι, εν πάση περιπτώσει, είναι θέμα της ευρωπαϊκής πολιτικής. Αυτή τη στιγμή η Κομισιόν είναι αυτή που απαιτεί ως μέλος της Τρόικας την ιδιωτικοποίηση των υπηρεσιών ίδρυυσης και γι' αυτό πρέπει και εσείς να πάρετε μία θέση. Αυτό έχει γίνει κατανοητό από τους φίλους μας και τους συναγωνισμούς μας στην Ευρώπη και ως εκ τούτου έγινε μια αλληλογραφία για το θέμα της Ελλάδας και όχι μόνο της Ελλάδας και της Πορτογαλίας και όλων των χωρών που είναι υπό καθεστώς δανεισμού. Έγινε μια αλληλογραφία ανάμεσα στο Ευρωπαϊκό Κίνημα Νερού και την Κομισιόν και τον Όλι Ρεν συγκεκριμένα. Εκεί λοιπόν λέμε γιατί πιέζεται αυτή την κατάσταση, γιατί πιέζεται για την ιδιωτικοποίηση, εφόσον η ίδια η ευρωπαϊκή συνθήκη απαιτεί από εσάς ουδετερότητα στα θέματα διαχείρισης ειδικά των υδάτινων πόρων. Ναι. Υπήρξε μια απάντηση αστεία σχεδόν από το διευθυντήριο του Όλι Ρεν που έλεγε γιατί θεωρούμε ότι είναι μια καλή ιδέα για την απομείωση του χρέους κτλ. Πράγμα που είναι αστείο διότι 43 εκατομμύρια, 46,8 νομίζω κάπου εκεί είναι τα εκατομμύρια κέρδος είχε η ΕΔΑΠ μόνο στο 2012 και οι μετοχές του δημοσίου είναι γύρω στα 290 εκατομμύρια. Μιλάμε για αστεία. Κανένας λόγος. Ακριβώς, απομείωση του χρέους, ας πούμε. Από εκεί και πέρα έγινε μια απαντητική επιστολή πάλι από το Ευρωπαϊκό Κίνημα, βάζοντας ναι, αλλά δεν μας απαντάτε γιατί προχωράτε αυτό το πράγμα εφόσον δεν θα έπρεπε και θα έπρεπε να είστε ουδέτεροι κτλ. Και αυτή τη φορά, επειδή μεσολάβησε και αυτό το ρεπορτάζ του Monitor και γενικά υπήρξαν φοβερές αντιδράσεις για το ρόλο της Κομισιόν, η Κομισιόν μαζεύτηκε και είπε ότι απάντησε σε αυτή τη δεύτερη επιστολή ότι όχι, λέει, εμείς δεν πιέζουμε. Α, μάλιστα. Ναι, δεν πιέζουμε. Σε ευθεία αντίθεση με την ελληνική κυβέρνηση. Προφανώς η ελληνική κυβέρνηση θέλει τότε να ιδιωτικοποιήσει τις υπηρεσίες ίδρυυσης. Οπότε καλά θα κάνουμε να το ξέρουμε αυτό. Ωραία. Και να αντιμετωπίσουμε το θέμα με έναν άλλο τρόπο. Τι καλό που είναι αυτό. Η ελληνική κυβέρνηση θέλει, η Κομισιόν δεν θέλει. Η Κομισιόν είπε επίσημα ότι δεν πιέζει και κρατάει ιδιωτερότητα. Η ελληνική κυβέρνηση είπε ότι την πιέζει η Κομισιόν. Ωραία, αυτά να τα κρατήσουμε. Πάμε να δούμε ένα animation ακριβώς το οποίο περιγράφει ακριβώς γιατί δεν πρέπει το νερό να είναι ιδιωτικό. Cities worldwide are taking back control of their water systems. Salam. Years ago, they thought private companies could do better. Now they know that's not true. Because they've seen the worst of unequal access. They've endured technical failures and environmental catastrophes. Tariffs increased while their water systems were decaying. Now these cities are getting their heads out of water with remunicipalization. They're transferring water surfaces from private companies to municipal authorities. It's not an easy word to say, nor is it easy to do. But it can be done, and it can outperform private management. Oh yeah! Take Buenos Aires. In 1993, the government granted a 30-year concession to a subsidiary of French water company Suez. The private company's profits soared, even as it failed to comply with its contract. Over 10 years, urban residents saw their water bills increase by 88%. When the debt crisis struck Argentina in 2002, the company sued the country for its financial losses.
and international courts are threatening to impose fines over $1 billion. After long but unsuccessful negotiations, the president of Argentina finally announced the creation of a new public water company. Expansion of access became the main objective, and the government pumped millions into infrastructure to universalize water access. Some innovative new strategies were rolled out, such as the creation of worker cooperatives that involve residents and expanding the water network in low-income neighborhoods. This initiative alone connected more than 700,000 new water users. This new public utility is not perfect, however. It was set up in haste with little public debate, and monitoring is largely in executive hands. But it's a step in the right direction, and it now puts people ahead of profit. Or take Paris. In 2008, the city of Paris sent shockwaves through the water community when it decided not to renew its contract with French companies Suez and Veolia, the world's biggest water multinationals. They had operated the city's water supply since 1985. Several audits had revealed the company's excessive profits and other dubious schemes. Enough to turn influential city officials into champions of public water. During his re-election campaign, the mayor of Paris pledged to bring water back into public hands. By 2010, the new public entity, Eau de Paris, was operating and realized 35 million euros in direct savings in its first year. As a result, water tariffs were reduced by 8%. But it was not an easy process. The multinationals lobbied hard and took the city to court. Information technology transfer was a challenge. Relations between unions were tense, and some city departments resisted change. But despite these obstacles, the transition was a success. Eau de Paris has since proven to be an efficient, transparent, socially, and environmentally responsible public water provider. It has given water solidarity allocations to some 44,000 low-income households in Paris and has established solidarity public-public partnerships with various cities in the south. It has helped 118 farmers around water catchment areas eliminate the use of toxic chemicals that pollute the water supply. Paris has shown that even where corporate power is entrenched, people can reclaim and improve their water services. What lessons can we take away from these experiences? Water privatization is reversible. Transfer to a public provider can happen with little disruption, and a committed workforce can improve water services by making equity and affordability a priority, offering quality services, and protecting the environment. Remunicipalization can be done anywhere. It is challenging, and there are no simple blueprints, but by sharing experiences, cities can learn from each other. Private management of water is failing all over the world, and we must be ready for alternatives. Cities should think about ways to regain control over their water systems. Cities must ask themselves what public means after years of privatization. And you, the water user, need to have a say. Do it! Remunicipalization works. Το νερό ξανά στα χέρια της κοινωνίας είναι πρακτικά το όλο σκεπτικό. Και είναι ένα σκεπτικό το οποίο μέχρι τώρα η ιστορία έχει δείξει ότι τελικά είναι το μόνο σκεπτικό. Γιατί όταν τα πράγματα γίνονται με διαφορετικό τρόπο, είτε καταλήγουν άνθρωποι δηλητηριασμένοι στα νοσοκομεία, είτε και δηλητηριασμένοι και ξεφραγκιασμένοι, γιατί οι τιμές ανεβαίνουν επί 12, επί 50, έτσι δεν είναι? Ναι, και εν πάση περιπτώσει, ακόμα και αυτές οι δίθεν ρητορικοί περί οικολογικής ευαισθησίας και καλά που αναπτύσσεται καμιά φορά και από την Κομισιόν και από διάφορους κύκλους επιχειρηματικούς είναι, θα λέγαμε, εντελώς υποκριτικές. Mm-hmm. Έχουμε αποτελέσματα από έρευνες επιστημονικές που έχουν γίνει. Τα μικρότερα, ας πούμε, ποσοστά διαρροών νερού παγκοσμίως τα έχει η Ολλανδία, η οποία είναι πλήρως δημόσιο, δηλαδή απαγορεύεται και στο Σύνταγμά της. Το 2004 μάλιστα μπήκε στο Σύνταγμα της Ολλανδίας αυτός ο όρος. Δεν μπορεί το νερό να είναι σε ιδιωτική διαχείριση, είναι μέσα στο Σύνταγμα της χώρας. Και βλέπουμε ότι οι δημόσιες εταιρείες ίδρυυσης στην Ολλανδία έχουν και την πιο αποτελεσματική διαχείριση και για τους υδάτινους πόρους, για μάλιστα την προστασία του περιβάλλοντος. Γενικότερα δεν υπάρχει σχεδόν κανένα παράδειγμα έρευνας ή τεκμηρίωσης
από την αντίθετη πλευρά και είναι και ένα από τα μεγάλα του που έχει, ας πούμε, η μάχη για την ιδιωτικοποίηση του νερού. Γιατί όντως η άλλη πλευρά δεν έχει κανένα απολύτως, ας πούμε, πρακτικό και χειροπιαστό στοιχείο καλύτερης διαχείρισης από τους ιδιώτες. Ακόμα και η Παγκόσμια Τράπεζα το έχει παραδεχθεί αυτό. Οπότε... Το έχει παραδεχθεί και γραπτός. Ναι. Νομίζω πως. Okay. Οι άλλες χώρες δεν θέλουν. Εντάξει, ας υποθέσουμε ότι εμείς έχουμε παρερμηνεύσει τη διάθεσή τους και για ένα λόγο τέλος πάντων το έχουμε πάρει και εμείς πατριωτικά. Εντάξει. Και κάποιος μπορεί να πει ότι ναι, μωρέ, τώρα και εσείς βλέπετε τι κάνουν οι άλλοι και αυτό, αλλά εμείς τώρα εδώ χρειαζόμαστε ανάπτυξη και θα έρθει ανάπτυξη και τέτοια. Πες μου πέντε λόγους για τους οποίους δεν πρέπει. Λοιπόν, να δεν συμβεί. Έρχεται ανάπτυξη. Γιατί? Γιατί δεν δημιουργούνται θέσεις εργασίας. Στην ΕΙΑΘ που είναι σε καθεστώς ήμι ιδιωτικοποίηση από τότε που μπήκε στο χρηματιστήριο, από 700 υπάλληλοι μήνα μόνο 265. Οπότε αυτά που ακούμε για τη δημιουργία θέσεων εργασίας, ειδικά στον τομέα του νερού, ας το ξεχάσουμε. Okay. Αντιθέτως, οι εταιρείες συρρυκνώνονται, σε βάθος πενταετίας συνήθως μένουν οι μισοί υπάλληλοι και δίνονται όλες οι υπεργολαβείς εκτός εταιρείας. Ναι, αλλά λένε ότι το κράτος θα πάρει λεφτά. Το κράτος δεν θα πάρει λεφτά, διότι στην περίπτωση της ΕΙΔΑΠ, για παράδειγμα, το κράτος χρωστάει στην ΕΙΔΑΠ κάπου ένα ποσό της τάξης των 388 εκατομμυρίων μόνο από τις έμεσες, τα έμεσα χρέη δήμων κτλ. Νοσοκομείων και διαφόρων άλλων φορέων. Αν αυτή τη στιγμή γίνουν απαιτητά αυτά από τον καινούριο ιδιοκτήτη, θα πάρει και λεφτά στην τσέπη του. Δηλαδή 290 εκατομμύρια είναι η. Νύθη και πρίκα. Ναι, ναι. Νύθη και πρίκα. Τη δίνουμε με όλα τα πρικιά. Ωραία. Ένας λόγος είναι ότι δεν έχουν. Αν δηλαδή εσύ αυτή τη στιγμή είχες έναν τραπεζίτη φίλο που μπορεί να σου βγάλει μια εγγυητική 290 εκατομμυρίων ευρώ. Παίρνω την ΕΙΔΑΠ. Και παίρνεις και κάτι για τον κόπο. Και παίρνω και κάτι για τον. Καλό, καλό. Θα το συζητήσουμε μετά με τα παιδιά στο Όμνια. Να ψάξουμε να βρούμε από τις τράπεζες που μας χορηγούν πώς θα μπορούσαμε να το διαχειριστούμε. Έχουμε ένα λόγο λοιπόν ότι ανάπτυξη δεν έχουμε ούτως ή άλλως. Θέσεις εργασίας δεν έχουμε. Έτσι, οικονομικά λεφτά το χρέος δεν θα πάρει το κράτος. Ακριβώς. Και βεβαίως αυξηθούν και τα τιμολόγια. Πράγμα που συμβαίνει σχεδόν πάντα στις περιπτώσεις που έχει ιδιωτικοποιηθεί το νερό. Θα έχουμε δεχόμενη μείωση της ποιότητας του νερού. Και τελικά απώλεια του κοινωνικού ελέγχου. Ποιο είναι το νερό μας, πού πηγαίνει, πώς μπορούμε να το ελέγχουμε, τι διαχείριση γίνεται κτλ. Στο τέταρτο. Εγώ στο πέμπτο θα προσέθετα βέβαια και πιθανόν να το έχετε πει πάρα πολλές φορές την ελλειπή συντήρηση δικτύου που έχει παρατηρηθεί σε όλες αυτές τις παραχωρήσεις. Βεβαίως. Στην περίπτωση, ας πούμε, των δικτύων, ξέρουμε ότι ο ιδιώτης δεν έχει συμφέρον να επενδύσει στο δίκτυο γιατί γι' αυτόν είναι φύρα αυτά τα χρήματα. Δεν πρέπει να τα πάρει πίσω. Στην ουσία ενδιαφέρεται μόνο για το νερό που τιμολογείται. Το νερό δηλαδή που δίνει στο μετρητή ή στον καταναλωτή. Αν λοιπόν το νερό αυτό δεν τιμολογείται, υπάρχουν ελλειπείς συντήρηση δικτύων σε πάρα πολλές περιπτώσεις. Σε πολλές χώρες έχει αυτό παρατηρηθεί. Αλλά ακόμα και στο θέμα των επενδύσεων που λένε ότι μα πρέπει να κάνουμε μια συντήρηση και εμείς δεν έχουμε τα λεφτά αυτή τη στιγμή, είναι ένα άλλο επιχείρημα που ακούγεται έτσι συχνά. Κυρίως από το Sky, θα έλεγα. ναι, αυτό. Να ψάξουμε να βρούμε αν υπάρχει καμία τέλος πάντων πρόθεση συνεργασίας με κανέναν. Ναι, λέει δεν έχουμε εμείς λεφτά να κάνουμε επενδύσεις και το δίκτυο πρέπει να βελτιωθεί κτλ. Μάλιστα. Μα ακόμα και σε αυτό έχουμε μια πολύ συγκεκριμένη απάντηση. Στη Γαλλία, που είναι η χώρα με τη μακρύτερη ιστορία ιδιωτικοποιημένου νερού στην Ευρώπη, το συνολικό ποσό επενδύσεων που έχει γίνει από τον ιδιωτικό τομέα σε σχέση με εκείνο που έχει γίνει από το δημόσιο είναι μόλις το 12%. Δηλαδή, αν οι Γάλλοι δεν επενδύουν στην ίδια τους τη χώρα, θα επενδύσουν στην Ελλάδα. Λογική ερώτηση. Πριν πάμε λίγο στο τι παίρνετε από τον κόσμο που μιλάτε, όταν είτε στα φόρα, είτε στο δρόμο, είτε σε εκδηλώσεις κτλ. Κάνατε μια παρέμβαση στο The South in Talk. Ναι, ήταν μια ωραία μέρα που ντυθήκαμε, βάλαμε τα καλά μας και πήγαμε στο Δήμο Αθηναίων. Οι κύριοι με τις γραβάτες της ομάδας και οι κυρίες με τα παλτά τους κτλ. Και παρακολουθήσαμε αυτή την προσπάθεια που έκανε η ευρωβουλευτής του ΠΑΣΟΚ, η κυρία Κοπά, αν δεν κάνω Σκόπα ή Κοπά, δεν θυμάμαι, ήταν στα αγγλικά το όνομά της και δεν το συγκράτησα, για μια αρχή, ας πούμε, συζήτησης μεταξύ των χωρών του Νότου, δημιουργίας του μετόπου του Νότου κτλ. Εμείς παρευρεθήκαμε εκεί, γιατί όπως σας είπα, στο ευρωπαϊκό κίνημα υπάρχει το ζήτημα ανοιχτό, το θέμα του νερού, και παρόντες αυτή τη σύναξη ήταν ευρωβουλευτές, συγκεκριμένα ευρωβουλευτές,
από διάφορα κόμματα σοσιαλιστικά προερχόμενα από το Ευρωκοινοβούλιο. Ναι. Θελήσαμε λοιπόν να τους ενημερώσουμε, γιατί εκείνες τις μέρες είχε ξεκινήσει με πρωτοβουλία κάποιων βουλευτών των Πρασίνων, Γάλλων και Γερμανών, η προσπάθεια μποϊκοτάζ, όχι ακριβώς μποϊκοτάζ, αλλά υπογραφής ενός μορατόριουμ. Ναι. Για όσο καιρό ελέγχονται οι εταιρείες Veolia, Suez και Sor από την Επιτροπή την Ευρωπαϊκή για πρακτικές ολιγοπολίου και εναρμονισμένης συμπεριφοράς, να μην υπογραφούν καινούργια συμβόλαια. Ναι. Σε χώρες όπως η Ελλάδα, για παράδειγμα, που θα ήθελε να ιδιωτικοποιήσει το νερό. Είχε γίνει λοιπόν αυτή η προσπάθεια και εμείς ρωτήσαμε τον κύριο Ζόμποτα, για παράδειγμα, που είναι και ο αρχηγός των σοσιαλιστών, των σοσιαλδημοκρατών στο Ευρωκοινοβούλιο, ποια είναι η γνώμη του. Και πάμε να δούμε τι σας είπε. The implementation of these policies on a central European level. For example, we have seen the Italian people, Mr. Domenici, some years ago, voting against the water privatization in a referendum actually imposed on the Berlusconi government. At the same time, right now, we have the European Civil Society is running a very costly and human resources procedure, which is called ECI, European Citizens Initiative, trying to gather actually 1 million signatures in order to protect the people's right to access of water and sanitation, which is also protected by the UN after a very long struggle, and which was successful in 2010. Right now, we have a very strong view of what people in Europe think about water privatization. Water privatization is something that the people of Europe do not want to. Still, we see right now the European Commissioner, Mr. Barnier, being actually influenced only by his friends in the steering group, which is, for those that do not know, they are all members of the corporations of the big water industry. They implement this policy. What I want to ask in specific, because we're in the MEP company today, is that right now there is a circulation among your colleagues, a moratorium against Suez, Veolia and SOAR in order to stop any future contracts until there is a resolution and a verdict about the research made by the Commission right now against the trust policy. Would you be signing this document if we present it to you? Thank you very much. Well, may I first briefly react to the other two questions on the water. I don't know if this kind of motion which I signed quite at the beginning for strong position of water as a public resource. And the SND group was fighting, this still fighting very much that we have not an EU regulation for privatization of water, and in fact we succeeded, but there's some debate if this may not in the end be an incentive to companies to privatize water. But I'm very much like Leonardo Camozzi from the public urban field, I'm very, very much engaged in preventing undue liberalization. I know there's some pressure in Greece on many of the issues, but I think there are certain elements in water, for me, is one of the core services where privatization leads only to higher prices and not to better quality. Ο κύριος Ζόμποντα, λοιπόν, ο πρόεδρος του Ευρωκοινοβουλίου, της ομάδας δηλαδή των σοσιαλδημοκρατών. Των σοσιαλδημοκρατών, πιέστηκε με έναν τρόπο να απαντήσει ότι πράγματι στην ιδιωτικοποίηση του νερού, στην πρακτική αυτή, δεν έχει παρατηρηθεί κάτι παραπάνω από αύξηση τιμών.
Ναι. Και υπήρχε και ένα ευτράπελο με τις μεταφράσεις. Υπήρχε ένα ευτράπελο με τις μεταφράσεις, το οποίο δεν αντελήφθη εκείνη την ώρα που ήμασταν. Γιατί υπήρχε μια ζωντανή. Αυτό μεταδιδόταν διαδικτυακά και υπήρχε μια ταυτόχρονη live μετάφραση στα ελληνικά. Οι κυρίες που ήταν στον booth, ας πούμε, που κάναν τη μετάφραση, δεν είπαν, δεν, ίσως να μην ξέραν τη λέξη referendum, δηλαδή ότι είναι ένα δημοψήφισμα. Επίσης, προφανώς δεν ξέραν τις λέξεις Veolia και Suez. Και γενικώς υπήρξαν. Τι ήταν αυτό, τι Veolia, δηλαδή. Όχι, έκαναν μια παύση έτσι. Suez, ιδιόρυγα. Θα έλεγα δραματική συντενσιτέ έτσι. Και παύση κιόλας, ούτε καν. Ναι, τέλος πάντων είχε πλάκα. Εμείς στο site μας, για όποιον ενδιαφέρεται, έχουμε και την επίσημη μετάφραση του. Ευτυχώς είχαμε γράψει και με δική μας κάμερα τη. Αυτά είναι. Ναι. Να φυλάς τα ρούχα. Το site είναι, παιδιά, είναι το savegreekwater.org. Εντάξει, όπως τα ακούτε. Save Greek Water, μία λέξη. Και όπως ενδεχομένως το βλέπετε. Και όπως ενδεχομένως, ναι, το βλέπετε λίγο στο background. Εγώ ήθελα να ρωτήσω, για να αρχίσουμε να το μαζεύουμε σιγά-σιγά, ήθελα να ρωτήσω ένα πολύ βασικό πράγμα που έχει να κάνει με το τι feedback παίρνετε από τον κόσμο με τον οποίο μιλάτε στις διάφορες εκδηλώσεις που παρευρίσκεστε, είτε σε φόρα είτε σε συνελεύσεις. Γιατί από ό,τι μου έχεις πει, πηγαίνετε σε διάφορες συνελεύσεις προκειμένου να ενημερώσετε για την κίνηση, να ενημερώσετε για το τι συμβαίνει για την ιδιωτικοποίηση του νερού και πάλι λέγοντας. Ποιο είναι το feedback που παίρνετε? Έχουμε δύο δράσεις που είναι σχεδόν εβδομαδιαίες, θα έλεγα, αυτόν τον καιρό. Η μία είναι όπου μας καλούν γενικότερα, προσπαθούμε να ανταπεξερχόμαστε κάποιοι από εμάς να πηγαίνουν και να ενημερώνουν τον κόσμο, τους περιβρισκόμενους. Το ένα γίνεται σε κινηματικό, θα έλεγα, επίπεδο, δηλαδή από λαϊκές συνελεύσεις, τέκια, όπου πηγαίνουμε. Συνήθως προσπαθούμε να υπάρχει μια ανοιχτή συζήτηση, δηλαδή εμείς να πούμε δύο λόγια και μετά ο κόσμος να ρωτήσει απορίες, να πούμε ανάλογα και με το κόσμο που είναι εκεί και πόσο θέλει να μάθει περισσότερες λεπτομέρειες και τι είδους λεπτομέρειες τον ενδιαφέρουν. Αυτό συνήθως συνοδεύεται και από μια προβολή, είτε του Water Makes Money, ενός της περίληψης του Water Makes Money, που είναι ένα πολύ ενδιαφέρον ντοκιμαντέρ που λέει για τις επιπτώσεις της ιδιωτικοποίησης σε ευρωπαϊκό επίπεδο, είτε του Flow for Love of Water, που είναι πάλι ένα πολύ ωραίο ντοκιμαντέρ για τα ίδια ζητήματα, έτσι που είναι και λίγο πιο μεγάλο σε διάρκεια, ή του Πολίτε Ζωή, από τον Εξάντα του Αβιερόπουλου, που το έχει παραχωρήσει ο άνθρωπος για να γίνονται αυτές οι εκδηλώσεις. Ακολουθεί λοιπόν μια ανοιχτή συζήτηση και αυτό πάει πολύ καλά. Ο κόσμος δηλαδή αμέσως, μόλις ακούει ότι υπάρχουν αυτά τα προβλήματα, θέλει να υπογράψει, προσπαθεί να δει πώς θα βοηθήσει. Εμείς είμαστε άλλωστε μια ανοιχτή ομάδα που έχουμε και δεχόμαστε συνέχεια, ας πούμε, και καινούργια χείρα βοηθείας από εθελοντές κτλ. Ξέρει ο κόσμος πράγματα για όλα αυτά? Στην αρχή όχι. Είναι εντυπωσιακό το πόσο λίγο. Και μάλιστα η πρώτη αντίθεση είναι πώς θα ιδιωτικοποιήσουν το νερό. Δηλαδή, ούτε καν. Ναι, γιατί δεν ακούγεται σχεδόν καθόλου από τα media. Και ακόμα και αναρωτιέμαι γιατί. Ακόμα και όταν ακούγεται με έναν τρόπο, θα έλεγα, επιτέλους να μπει μια τάξη, το κακό δημόσιο κτλ. Το οποίο, τουλάχιστον στην περίπτωση ΕΙΔΑΠ, για να είμαστε και εντάξει, όχι δεν υπάρχουν ζητήματα κακοδιαχείρισης ή πράγματα που θα μπορούσαν να γίνουν καλύτερα. Τώρα κάτι μου ήρθε να μου πεις, κάτι μου ήρθε με την κακοδιαχείριση, γιατί κάποιος το ανέφερε και στο chat κάποιος προηγουμένως, ότι έσκασε μια παράξενη είδηση με μια offshore γραμμένη σε μια επιτροπή της ΕΙΔΑΠ. Αυτή είναι φοβερή είδηση και αναρωτιέμαι αν τα νέα, τα οποία συμμετείχαν, εν πάση περιπτώσει, στην ερευνητική αυτή ομάδα, την διεθνή ερευνητική δημοσιογραφική ομάδα που έβγαλε τη λίστα με τις offshore εταιρείες αυτές, που ήταν στις Παρθένες νήσους τις Βρετανικές, θα δώσει περισσότερα στοιχεία. Ή του τεστ είναι, εν πάση περιπτώσει, θα υπάρξει κάποιος αγγελέας που θα πάρει αυτή τη λίστα, τι θα γίνει? Γιατί αυτό που ξέρουμε ότι υπάρχει μία offshore όπου σαν ιδιοκτήτης παρουσιάζεται κάτι με την επωνυμία Επιτροπή ΕΙΔΑΠ. Μάλιστα. Αυτό είναι αυτό που ξέρουμε μέχρι στιγμής. Προσπαθούμε να μάθουμε περισσότερα πράγματα. Δηλαδή είναι ηλίθιος αυτός που το έκανε αυτό το πράγμα ή θέλει να... δεν ξέρω ότι... πας και κάνεις offshore και βάζεις την ΕΙΔΑΠ στον τίτλο της offshore, είναι ένα ερώτημα παράξενο. Ναι, δεν ήταν στον τίτλο της offshore, αλλά κατόπιν της έρευνας που έγινε, νομίζω φάνηκε ότι υπάρχει σαν ιδιοκτήτης, ας πούμε, κάποια επιτροπή ΕΙΔΑΠ. Τώρα τι είναι αυτό το πράγμα ακριβώς? Είναι μυστήριο προς το παρόν. Ελπίζω τα νέα που συμμετείχαν σε αυτή την έρευνα
με δικό τους, φαντάζομαι, mm-hmm. κάποιο δημοσιογράφο, να μας δώσουν περισσότερα στοιχεία. Να, γιατί είναι ένα κάτι τεράστιο να ζήτημα. Και, εν πάση περιπτώσει, και η ΕΔΑΠ οφείλει να τοποθετηθεί και να πει δημόσια, αν υπάρχει μια τέτοια επιτροπή, η οποία, ας πούμε, έγινε κάποιο offshore μέσω της ΕΔΑΠ, mm-hmm. γιατί συνέβη αυτό, υπό ποια διοίκηση έγινε αυτό, δηλαδή ποιος ήταν διοικητής τότε, με ποια απόφαση Διοικητικού Συμβουλίου έγιναν αυτά τα πράγματα. Mm-hmm. Και θέλουμε να ξέρουμε, όχι μόνο εμείς σαν πρωτοβουλία, αλλά και όλη η Ελλάδα. Δηλαδή, είναι δυνατόν να γίνονται offshore από ένα δημόσιο φορέα αυτή τη στιγμή, έστω ΑΕ, δεν είναι μέσα στο χρηματιστήριο, αλλά, εν πάση περιπτώσει, τι εξυπηρετεί αυτό, με ποιο σκεπτικό έγινε αυτό το πράγμα και τι σημαίνει. Αυτό. Περιμένουμε να δούμε πώς θα εξελιχθεί αυτή η υπόθεση. Ένα άλλο πράγμα πάνω στο θέμα των εκδηλώσεων είναι οι εκδηλώσεις που κάνουμε και σε επίπεδο Δήμων. Δηλαδή, mm-hmm. προσπαθούμε να κινητοποιήσουμε αυτή τη στιγμή και κάποιους Δήμους να βγάλουν ψηφίσματα κατά της ιδιωτικοποίησης, εξηγώντας πια και σε επίπεδο Δημοτικών Συμβουλίων αυτά τα πράγματα. Προς το παρόν, έχουμε καταφέρει να είναι τρεις Δήμοι από την Αττική, δηλαδή η Παλίνη, ο Μαραθώνας και το Γαλάτσι, uh-huh. που έχουν βγάλει κάποιο ψήφισμα κατά της ιδιωτικοποίησης και φιλοδοξούμε κατόπιν και τη τάση τη ΕΔΕΙΑ, που είναι η Ένωση Δημοτικών Επιχειρήσεων Ίδρυυσης Άρδευσης σε όλη την Ελλάδα, την Ελλάδα. Που εδρεύει στην Λάρισα, που πήρε μια θέση ήπια βέβαια, αλλά κατά τη ιδιωτικοποίηση, mm-hmm. να προσπαθήσουμε να πιέσουμε όσο το δυνατόν να γίνει ένα μέτωπο από όσο περισσότερους Δήμους είναι εφικτό. Γιατί μετά την ΕΙΔΑΠ και την ΕΙΑΘ είναι σαφές ότι θα γίνει προσπάθεια. Και για τις υπόλοιπες μικρές δημοτικές και τα λοιπά, και θα μπουν και άλλοι παίχτες πιθανόν στο παιχνίδι. Και υπάρχει και ένας τρόπος που έχουμε μάθει ότι θα γίνει αυτό. Δηλαδή θα γίνει ένα μεγάλο όργανο υπερδημοτικό, δηλαδή όπου θα μπουν διαδημοτικό, που θα μπουν mm-hmm. όλες αυτές οι μικρές εταιρείες μέσα, για να διευκολυνθεί και η ιδιωτικοποίηση και αυτών των εταιριών. Και όχι μόνο, νομίζω ότι κυκλοφόρησε κιόλας από τις 10-12 του μήνα ότι αυτό υπάρχει περίπτωση να γίνει και με απευθείας αναθέσεις. Ναι. Υπάρχει και αυτό τώρα σαν πληροφορία, ναι. και παίζει. Εγώ ήθελα να κάνω μια τελευταία ερώτηση, η οποία τελευταία ερώτηση έχει να κάνει με το τι σχεδιάζετε για την πορεία. Ποια είναι τα επόμενα βήματα τα οποία θα κάνετε, ούτως ώστε να ευαισθητοποιήσετε περισσότερο κόσμο και να συσπυρώσετε κι άλλο πέρα από την ενημέρωση ανθρώπους γύρω από αυτό. Συνεχίζουμε το δύσκολο έργο δικτύωσης, δηλαδή αυτή τη στιγμή την πρωτοβουλία συνυπογράφουν λαϊκές συνελεύσεις, αλλά κινήματα, οικολογικές οργανώσεις, δηλαδή άνθρωποι, εν πάση περιπτώσει, που έχουν μια ευαισθησία. Mm-hmm. Θέλουμε κι άλλους να συμμετάσχουν σε αυτό, δηλαδή πρωτοβάθμια σωματεία, δηλαδή θέλουμε, εν πάση περιπτώσει, η βάση όσο το δυνατόν περισσότεροι να συνυπογράψουν αυτό το κείμενο, όχι για μας, για να δείξουμε ότι, εν πάση περιπτώσει, μπορούμε να φτιάξουμε ένα μέτωπο για ένα θέμα τόσο σοβαρό και κατανοούμε, εν πάση περιπτώσει, ότι είναι ένα τόσο σοβαρό θέμα. Mm-hmm. Αυτό δεν είναι καθόλου εύκολο. Είναι ένα επώδυνο έργο που παίρνει πολύ χρόνο, γιατί είναι και θέμα εμπιστοσύνης, είναι και θέμα, εν πάση περιπτώσει, πολιτικής εκτίμησης της κάθε ομάδας και κάθε συλλογικότητας. Γιατί είναι και δύσκολη καιρή. Εντάξει, φυσικά και ο καθένας θέλει να προσέχει με ποιους είναι συνοδοιπόρος, ναι. και τι κάνει. Εν πάση περιπτώσει, αυτό πάει καλά. Δηλαδή, έχουμε αυτή τη στιγμή 40 οργανώσεις από την Ελλάδα και άλλες 45 περίπου από το εξωτερικό που συνυπογράφουν την πρωτοβουλία. Αυτό είναι το ένα κομμάτι. Και το άλλο είναι, σε λίγο καιρό, ελπίζουμε να είμαστε έτοιμοι επιτέλους, γιατί έχουμε καθυστερήσει κιόλας, να ξεκινήσουμε μια καμπάνια. Ωραίο. Με αφήσεις, με καταχωρήσεις σε εφημερίδες κτλ. Προκειμένου ακόμα και ο κόσμος που δεν έχει έτσι άμεση επαφή με χώρους όπου γίνονται τέτοιου είδους εκδηλώσεις όπως προανέφερα, mm-hmm. να μπορεί και αυτός να ενημερωθεί με κάποιο τρόπο. Τουλάχιστον να μπορέσουμε να πιάσουμε όσο το δυνατόν μεγαλύτερο κομμάτι των συμπολιτών. Αυτό αρχίζει να παίρνει ένα ευρύ, πώς το λένε, ένα ευρύ κομμάτι της κοινωνίας, χαμπάρι τι πρόκειται να γίνει με το νερό. Γιατί η αλήθεια είναι πως από τη στιγμή που δεν είχαμε καμία εμπειρία για όλη αυτή την τριετία την οποία ζούμε, σαφώς δεν είχαμε και καμία εμπειρία για το τι θα σήμαινε να ξαναφέρουμε την Ούλεν στις ζωές μας. Ακριβώς. Οι παππούδες μας δυστυχώς δεν είναι εδώ για να μας εξηγήσουν. Να μας εξηγήσουν τι σήμαινε Ούλεν, τι επιπτώσει τότε. Και είναι στο δικό μας χέρι αυτό που γράφει εδώ και η μπλουζίτσα, που λέει ο ποιητής. Αυτά, μπλουζάκι. Διψάσαμε το μεσημέρι, μα το νερό ιδιωτικό. Ακριβώς. Αυτά. Ας μην διψάσουμε το μεσημέρι και να είναι λοιπόν το νερό ιδιωτικό. Έτσι. Σωστό.
Κλείνουμε εδώ αυτό το αφιερωματάκι, αυτό το, την εκπομπή σε σχέση με, τη, με το Save Greek Water, σε σχέση με την ιδιωτικοποίηση του νερού. Να ευχαριστήσω πάρα πολύ την Αλία την Κανελοπούλη που ήταν μαζί μας. Εγώ ευχαριστώ πολύ. Το παρακολουθούμε το έργο. Προσπαθούμε όσο μπορούμε και εμείς να βοηθήσουμε από την πλευρά μας, είτε δημοσιεύοντας πράγματα, είτε βοηθώντας όπου και όπως γίνεται. Γιατί με τον ένα τον άλλο τρόπο έτσι πρέπει να κάνουμε σε αυτές τις καταστάσεις. Μιλάμε για το νερό. Μιλάμε για νερό, νερό. Νερό. Έτσι, δεν είναι, είναι αδιανόητο, μιλάμε για το νερό. Λοιπόν, να το πάρουμε και εμείς χαμπάρι δηλαδή, δεν το έχουμε καταπιεί ούτε εμείς οι ίδιοι ακόμα. Ήταν άλλο ένα The Barbershop, θα το βρείτε λογικά μέσα στο επόμενο 48 ώρο online. Μπορείτε να βρείτε και άλλες πληροφορίες για την πρωτοβουλία Save Greek Water στο site του savegreekwater.org που είναι και στη Λεζάντα. Ήταν το υποπτωμούσι, να προσέχετε. Μια πολύ ωραία εβδομάδα ελπίζω να έχετε μπροστά σας. Βοήθειά μας.